Άλλη μια μέρα στο σχολείο, επιτέλους τέλος. Ποιος με παίρνει Skype γαμό, ακόμα δεν ήρθα σπίτι. Ήρθε η ώρα να κουβαλήσουμε λίγο στο CS, όπως κάθε μέρα. Άντε να κουβαλήσουμε πάλι. Βάλουμε και λίγο νεράκι και έτοιμη για κουβάλιμα. Να το βάλουμε. Ωραία, ήρθε η ώρα για κουβάλιμα. 200 subscribers! Καλησπέρα παιδιά, μου Barobapixel και σήμερα θα κάνω το room tour που σας είχα πει πως θα το έκανα για τους 600 subscribers. Όμως επειδή από ό,τι ξέρετε έκλεισε το κανάλι, θα το κάνω για τους 200 subscribers. Φτάσαμε 200 subscribers, το είδατε και στο intro. 213 βασικά. Απλά το τελευταίο καιρό είχα κάποια προβλήματα τέλος πάντων με το PC και γενικότερα και δεν μπορούσα να μπω στον υπολογιστή. Πώς το λένε, δεν είχα μπει καθόλου στον υπολογιστή, οπότε μπήκα τώρα και είδα τους 213 subscribers και ναι, πρέπει να κάνω αυτό το βίντεο που σας είχα πει πως θα κάνω για τους 600 subscribers και ήρθε ώρα να σας δείξω το δωμάτιό μου. Λοιπόν, εδώ κοιμάμαι, είναι η κρεβατάρα μου. Από εδώ είναι ένα σορτσάκι του Πανετολικού το οποίο το φοράμε στο σπίτι και κάτι ρούχα που θα πάω να τα αλλάξω σε λίγο μετά το βίντεο βασικά. Και γιατί τα δείχνει όλα τόσο κοντά η κάμερα? Να σας πω από την αρχή πως κάμερα δεν έχω, οπότε είναι το κινητό μου αυτό, η κάμερα που χρησιμοποιώ, την κάμερα του κινητού μου. Οπότε εδώ είναι το κρεβάτι, εδώ από κάτω είναι ένα στρώμα που κοιμούνται οι φίλοι μου όταν έρχονται, μια καρέκλα για τους φίλους μου, η πόρτα, ο κάδος, η τσάντα, τα βιβλία, δύο μεγάλα ξυπνητήρια και πολύ δυνατά που τα χρησιμοποιώ για να ξυπνήσω και να πάω σχολείο. Αλλά και πάλι δεν κάνω τίποτα, δεν κάνω δουλειά, τα κλείνω και ξανακοιμάμαι. Okay. Εδώ είναι το setup μου. Ο πύργος είναι αγορασμένος έτοιμος, δεν τον έχω φτιάξει εγώ. Εδώ είναι η γαμάτη καρέκλα μου, η οποία την πήρα από την τραπεζαρία γιατί η άλλη πολυθρόνα που είχα μια μεγάλη εδώ πέρα, κοιμόμουν άνετα πάνω της. Πάλιωσε και χάλασε. Λοιπόν, εδώ είναι ο πύργος μου. Ναι, τον πήρα έτοιμο, είναι, να σας πω ποιος είναι, έχω το κουτί εδώ μέσα. Είναι ο Kerberos VII, δεν θυμάμαι ποιο νούμερο είναι το VII, πάντως είναι, αυτός είναι ο πύργος. Εδώ είναι το πληκτρολόγιο, το Black Widow, το Death Adder Chroma, το ποντίκι, τα headset 7,1 Pro, κάτι ζελεδάκια, ένα στυλό, το μικρόφωνο, το PC, βασικά όχι το PC, η οθόνη, ένα πολύμπριζο, το γραφείο, εδώ πέρα είναι τα κουτιά, το mousepad, το ποντίκι, πώς το λένε, τα headset, το πληκτρολόγιο, η βάση από το μικρόφωνο, ένα παλιό πληκτρολόγιο, το πολύμπριζο και από εκεί πίσω έχω κάτι άλλο, τώρα δεν θυμάμαι τι. Πιο πάνω έχω το κουτί του PlayStation 3, ένα βενζινοκίνητο αυτοκινητάκι που είχα πάρει 400 ευρώ. Ναι, και αυτά είναι από χθες, τώρα τα είδα. Και εκεί πίσω το κουτί του PSP. Λοιπόν, μόλις έφαγα και ναι, είμαι και λίγο μπουκωμένος, οπότε sorry άμα ακούτε κάπως. Εδώ είναι κάτι πολύ καλά ηχεία Turbo X που τα πήρα 120 ευρώ. Τώρα εδώ πέρα ένα πορτοφολάκι. Εδώ μέσα έχω κάτι χρήματα. Κολόνιες, αυτό το είχα πάρει από τη Θεσσαλονίκη είναι. Το είχα πάρει στην τετραήμερη που έκανε περιβαλλοντική του σχολείου μου. Και πήγαμε και στη Θεσσαλονίκη και είχα κάνει vlog, απλά έχασα τα βίντεο. Είμαι πολύ καλός, το ξέρω, έχασα τα βίντεο. Τα βίντεος. Και γι' αυτό λόγο δεν είχε vlog. Αλλά δεν πειράζει. Εδώ πέρα διάφορα άχρηστα πράγματα. Άχρηστα, ναι, κατά κάποιο τρόπο. Εδώ η σόμπα, κιθάρα μου, το καλοριφέρ και εδώ
το φωτάκι το οποίο βάζω στα live streams και στα βίντεο με facecams, τα οποία δεν έχω κάνει ακόμα. Ένα ρολόι, εδώ είναι η μπαλκονάρα μου και εδώ λοιπόν η οθόνη μου, η τηλεόρασή μου βασικά. Εδώ ένα ξεσχονόπανο επειδή καθάρισα το PC πριν. Καθάρισα το PC και βασικά τώρα τελευταία, μετά που είχα αρκετό καιρό να μπω και μπήκα και κόλλαγε άσχημα για κάποιο λόγο. Και μετά θυμήθηκα πως έχω να το καθαρίσω περίπου πόσους 2 μήνες κάπου εκεί. Και είπα να το καθαρίσω και έβγαλα κάτι σκόνες από κάτω, μια φούντα εκεί πέρα ολόκληρη, ένα πράγμα. Το πιάσα έτσι με το χέρι και το πέταξα στα σκουπίδια όπως ήταν. Παπούτσια, σαγιονάρες, η τηλεόρασή μου, εδώ είναι το PlayStation 3, δεν φαίνεται, αλλά δεν πειράζει. Από πίσω είναι ένα λάπτοπ το οποίο το έσπασα κατά λάθος και πρέπει να πάω για φτιάξιμο. Εδώ κάτι παιχνίδι του PlayStation 3, σας τα δείξω. Λοιπόν, έχω Hitman Absolution Thief και ένα άλλο παιχνίδι το οποίο το έχω παίξει μόνο μια φορά και δεν μ' άρεσε. Εδώ έχω Tekken Tag Tournament, Tekken 6 και Calibur V. Εδώ έχω ένα God of War που ήταν δώρο με το PlayStation, Black Ops 2 και 2K14. Και έχω και το GTA το οποίο το πούλησα γιατί το πήρα στο PC, οπότε το πούλησα σε ένα παιδί. Μετά εδώ πέρα είναι 2 χειριστήρια. Αυτό ένα δώρο με το PlayStation είναι κάτσε να κάνει focus κάμερα, δείτε, δεν ξέρω, ωραία. Είναι God of War, πώς να το πω τώρα. Τέλος πάντων πήγαινε σετάκι με το παιχνίδι το God of War. Εδώ είναι ένα άλλο τηλεχειριστήριο το οποίο το πήρα από ένα φίλο μου, πολύ φθηνό. Και βασικά μου το πούλεγε πολύ φθηνό και λέω δεν είχα δει πως είναι. Και τέλος πάντων το παίρνω και μετά συνειδητοποίησα πως είναι σαν αυτά που πουλάνε στη Λαϊκή, να πούν τα μούφα που κάνουν 10 ευρώ και μου το πούλησε 25 ευρώ. Οκ, δεν πειράζει. Αυτά από εκεί. Έχω και κάτι άλλα πράγματα μέσα σε σερτάρια, αλλά επειδή είναι λίγο μικρά και είναι πάρα πολλά, είναι γεμάτο εκεί μέσα. Κάτι παιχνίδια του PlayStation 2, PlayStation 2, το PSP και αυτά. Αλλά λέω να μην τα βγάλω τώρα. Πω είμαι μπουκωμένος και δεν μπορώ να ανασάνω άμα μιλάω. Εδώ είμαι εγώ, ένας καθρέφτης που είμαι εγώ. Να είμαι εγώ κούκλος, όπως πάντα. Εγώ, εδώ πέρα είναι κάτι, πώς τα λένε, έχω προσωπικά άπλυτα επειδή είμαι γαμάτος. Εδώ βάζω τα άπλυτα μου και έρχεται η μάνα μου και τα παίρνει για να τα απλώσει. Και ναι, αυτά νομίζω τα έδειξα όλα. Εδώ μέσα έχω ρούχα και πάνω κάτι σεντόνια, κάτι κουβέρτες και αυτά. Εδώ μέσα κάτι επιτραπέζια. Έχει μέσα μπουξεράκια και κάλτσες και τέτοια. Λογικά ακούτε την αδερφή μου, περιμένετε λίγο. Κλείδωσα για να μην μπει μέσα και μου πει μόνος σου μιλάς. Και ναι, μου χαλάσει το βίντεο. Οπότε ναι, νομίζω σας τα έδειξα όλα. Έτσι. Έπρεπε να δείτε τι πράγμα έβγαλε το πίσω όταν το καθάρισα. Έπρεπε να το βγάλω φωτογραφία. Έπρεπε. Και θα βάλω από εδώ κάτω, βασικά θα βάλω καινούριο γραφείο σε λίγο καιρό και λογικά θα βάλω το γραφείο εκεί που είναι το κρεβάτι και το κρεβάτι εδώ. Το έχω σκεφτεί λίγο στο μυαλό μου, αλλά ναι, θα το πάρω σε λίγο καιρό, οπότε ναι. Και λογικά θα ξανακάνω βίντεο όταν το ξαναφτιάξω, θα ξανακάνω βασικά room tour. Οπότε ναι, αυτά. Θα βάλω και έχω παραγγείλει κάτι φωτάκια να βάλω κάτω το γραφείο. Ναι, νομίζω τα έδειξα όλα. Αυτό ήταν το room tour, ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πολύ για τους 200 subscribers, όπως είπα και στην αρχή. Και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.